Πέρα από μένα, να ευχαριστήσω τη διοίκηση του Αθηναϊκού για άλλη μια χρονιά, όπως και πέρυσι. Με κάλεσε να σας μιλήσω και να μου δοθεί ευκαιρία να πω κάποια πράγματα στους γονείς κυρίως, αλλά και στα παιδιά σχετικά με τη διατροφή. Γιατί η διατροφή ουσιαστικά είναι το καύσιμο. Το σώμα μας είναι μηχανή και η διατροφή είναι το καύσιμο. Όσο καλύτερο καύσιμο έχουμε λοιπόν, τόσο καλύτερα αποδίδει η μηχανή. Έχει έννοια, έχει ζέστη, δεν θα σας καθυστερήσω πολύ. Μερικά βασικά πραγματάκια θέλω να πούμε. Δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Δώστε μου μισό λεπτό. Λοιπόν, αρχικά θα ξεκινήσουμε με μερικές βασικές έννοιες. Οι βασικές έννοιες είναι ο μεταβολισμός, οι θερμίδες και η άσκηση. Αυτά τα σκεφτόμαστε σαν γρανάζια. Όλα μεταξύ τους αλληλεπιδρούν. Ο μεταβολισμός, για να το αποσαφηνίσω γρήγορα, είναι το πόσες οι χημικές διεργασίες μάλλον που συμβαίνουν στον οργανισμό μας και αυτές οι χημικές διεργασίες καταναλώνουν κάποιες θερμίδες. Αυτές οι θερμίδες ουσιαστικά αυξάνονται ή μειώνονται από διάφορους παράγοντες, από ηλικία, από ύψος. Όσο το παιδί μεγαλώνει, από παιδί μπαίνει στην εφηβεία, αυξάνονται αυτές οι ανάγκες, οι θερμιδικές του ανάγκες, αυξάνεται πιθανότητα ο μεταβολισμός του. Και σίγουρα η φυσική δραστηριότητα, η άσκηση που λέμε, αποτελεί βασικό παράγοντα για το πόσες θερμίδες και τι ανάγκες θρεπτικά συστατικά έχει το κάθε παιδί και ο κάθε άνθρωπος. Προχωρώντας παρακάτω, να πούμε λίγο για την ισορροπημένη διατροφή, που τελευταία έχει γίνει πάρα πολύ της μόδας να ακούμε για ισορροπημένη διατροφή και τι είναι ισορροπημένη διατροφή και όλα αυτά. Η ισορροπημένη διατροφή σημαίνει να τρώμε τα πάντα, να μην παραλείπουμε ομάδες τροφίμων, δεν κατηγορείται κανένα τρόφιμο ως καλό ή κακό. Το σημαντικό είναι οι ποσότητες. Μία ισορροπημένη διατροφή, ιδιαίτερα στα παιδιά, προσφέρει μια υγιή ανάπτυξη, δηλαδή το παιδί θα μεγαλώσει σωστά, τα οστά του, τα όργανα του, ο εγκέφαλός του, όλα αυτά θα λειτουργούν όπως πρέπει. Σίγουρα προσφέρει, όταν μιλάμε για αθλητισμό, καλύτερη απόδοση στον αγώνα, προσφέρει ταχύτερη αποκατάσταση από τον αγώνα και σίγουρα ένα σωστό προπροπονητικό ή προαγωνιστικό γεύμα, το οποίο δεν θα φυσικώσει και θα δώσει ενέργεια, θα δώσει και πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση στον αθλούμενο, είτε μιλάμε για παιδί, είτε για έφηβο, είτε για ενήλικα. Οπότε η ισορροπημένη διατροφή έχει πολλαπλά ωφέλη και γι' αυτό θα πρέπει όσο μπορούμε να μην παραλείπουμε και να μην παίρνουμε αποφάσεις για τη διατροφή του παιδιού και δική μας, χωρίς να έχουμε κάποια συμβουλή. Λοιπόν, βασικά μακροθρεπτικά. Μακροθρεπτικά, για να μην σας μπερδεύει η λέξη, είναι τα βασικά πρωτεΐνη, υδατάνθρακα, λίπος. Είναι τα τρία βασικά συστατικά από τα οποία αποτελούν τα τρόφιμα. Τα λέμε μακροθρεπτικά λόγω ότι έχουν μεγαλύτερο μέγεθος από τις βιταμίνες, τα μέταλλα και τα υπόλοιπα. Να πούμε λίγα πράγματα για τον καθένα. Οι πρωτεΐνες είναι βασικά δομικά συστατικά των ιών. Ο κάθε αθλούμενος, ενώ η ελάχιστη πρωτεϊνική πρόσληψη για τον μέσο άνθρωπο, γυναίκα ή άντρα, είναι 0,6 με 0,8 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους, ο αθλούμενος χρειάζεται 1,2 έως 1,6. Δηλαδή, για να μην σας μπερδεύω, περισσότερη πρωτεΐνη από έναν μέσο άνθρωπο. Και αυτό γιατί έχει πιο ανεπτυγμένο μυϊκό σύστημα, οπότε και μεγαλύτερη πρωτεϊνική ανάγκη. Συνεπώς, χρειάζεται περισσότερη πρωτεΐνη. Η πρωτεΐνη βέβαια δεν πρέπει να είναι υπερβολική, και εδώ έρχεται η ανάγκη συμβουλής ειδική, γιατί η υπερβολική δόση πρωτεΐνης μακροχρόνια μπορεί να επιβαρύνει τα νεφρά μας. Όταν λέω πρωτεΐνη δεν εννοώ τις σκόνες, έτσι. Εννοώ το κρέας, τα αυγά, το τυρί, το κοτόπουλο, όλα αυτά είναι πρωτεΐνη. Σαν δεύτερο μακροθρεπτικό είναι η υδατάνθρακας. Ο υδατάνθρακας είναι η βενζίνη, είναι η πηγή ενέργειας. Είναι αυτό που θα μας βοηθήσει να αποδώσουμε, αυτό που θα αναπληρώσει τον μυϊκό γλυκογόνο αφού τελειώσει ο αγώνας, και είναι και αυτό που δεν θέλουμε να έχουμε σε περίσσια, γιατί αν δεν καταναλώσουμε την ενέργεια που θα πάρουμε, αυτή η περίσσια υδατανθράκων και θερμίδων κατά συνέπεια θα γίνει λίπος. Το οποίο γενικά δεν το θέλουμε στον οργανισμό σε μεγάλες ποσότητες. Πρέπει να υπάρχει, αλλά όχι σε μεγάλες ποσότητες, σε μεγάλα ποσοστά είναι σωστή λέξη. Και τέλος, το τρίτο μακροθρεπτικό είναι τα λίπη, τα λιπαρά. Τα λιπαρά που όλοι τα αποφεύγουμε και δεν τα θέλουμε κτλ. Πρέπει να υπάρχουν σε ένα ποσοστό περίπου 30% στη διατροφή μας. Σκεφτείτε, από το 100% 30% πρέπει να είναι λιπαρά. Απλά πρέπει να προσέχουμε να πάρουμε καλά λιπαρά. Μονοακόρεστα, πολυακόρεστα. Λίγο λιγότερα τηγανιτά, λίγο πιο πολύ ψάρι, λίγο ξηρούς καρπούς. Γιατί η ξηρή καρπή ανήκει στην κατηγορία των λιπαρών. Είναι απαραίτητο.
Ειδικά τα ω3 λιπαρά οξέα, ειδικά για τα παιδάκια, επειδή είναι πάρα πολλά παιδάκια και μιλάω σε αναρρυνίες, βοηθούν στην ομαλή ανάπτυξη του εγκεφάλου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για ένα παιδί να καταναλώνει ω3 λιπαρά οξέα μέσα από την τροφή του. ω3 βρίσκονται στα καρύδια, βρίσκονται στους σπόρους του τσία που είναι μια υπερτροφή του αναλύσεων και πιο κάτω, βρίσκονται στα λιπαρά ψάρια όπως τα μπένα και σολόμου και άλλες πολλές. Αλλά να θυμόμαστε όλοι, μικροί και μεγάλοι, ότι είναι απαραίτητα. Μετά περνάμε στα μικροθρεπτικά. Μικροθρεπτικά, βιταμίνες, μέταλλα, υγροστοιχεία, θετικές ίνες. Βιταμίνες έχουν ξέρετε, α, σ, δ, κ. Όλες αυτές οι βιταμίνες περιέχονται κατά βάση σε λαχανικά και φρούτα και κάποιες από αυτές περιέχονται και σε ζωικά προϊόντα, όπως είναι το κρέας, που έχει καλή ποσότητα B12. Μια βιταμίνη που πολύ συχνά παρουσιάζουν έλλειψη. Μέταλλα υγροστοιχεία. Κάλιο, νάτριο, μαγνήσιο, όλα αυτά θεωρούνται μέταλλα. Πολύ σημαντικά για τους αθλητές είναι η ισορροπία νατρίου καλίου, για να μην παθαίνουν νητράτες, και καλή ποσότητα μαγνησίου, πάλι για την βασική ισορροπία ηλεκτρολιτών, αλλά και για να μπορούμε να ερευνούμε το βράδυ και να κοιμόμαστε εύκολα να δουλεύει καλύτερα το νευρικό σύστημα. Και τέλος, οι φυτικές ίνες που υπάρχουν κυρίως σε λαχανικά και φρούτα, βοηθούν πάρα πολύ στην ενεργική λειτουργία, βοηθούν να χορταίνουμε πιο εύκολα. Δηλαδή, σκεφτείτε ένα στομάχι σαν ένα σάκο. Όταν έχει 500 θερμίδες στο στομάχι από κρέας και πατάτα, για παράδειγμα, και είναι πολύ μικρό μέγεθος μέσα στο στομάχι. Όταν έχει 500 θερμίδες από λαχανικά, το στομάχι είναι γεμάτο. Δηλαδή, ο όγκος του είναι πολύ μεγαλύτερος, οπότε και χορταίνουμε πολύ πιο εύκολα. Συνεπώς, παίρνουμε λιγότερες θερμίδες και είναι πιο εύκολο να χάσουμε βάρος όταν βρισκόμαστε στην διαδικασία.